Ανάψαμε φωτιά για να ψήσουμε με μπιφτέκια. Είναι η επιθυμία του μικρού. Έχω καιρό εξάλλου να ψήσω μπιφτέκια. Θα σας δείξω μια συνταγή που θα μας δώσει πολύ αρωματικά μπιφτέκια και μαλακά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Ομαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να μοιραζόμαστε μαζί σας και μια διαφορετική συνταγή και να σας μειούμε όλο και πιο βαθιά στα άρθρα του ψησίματος. Γιατί η γεύση δεν έχει τέλος. Αλλά πάνω απ' όλα είναι η παρέα. Μόνο αυτή θα δώσει γεύση στα ψητά σας. Καλά ψησίματα σε όλους. Για 2 κιλά κιμά, 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο σε κόκο, 1 γραμμάριο μπαχάρι, 1,5 γραμμάριο αγριοκύμινο σε κόκκους, 2 γραμμάρια κόλιανδρο σε κόκο. Ο κόλιανδρος είναι ένα μπαχαρικό το οποίο μπορεί να ισορροπήσει όλα τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Θα συνθλίψουμε τους σπόρους στο πέτρινο γουδί. Είναι καλύτερα να χρησιμοποιούμε τα μπαχαρικά στην αρχική τους μορφή, γιατί έτσι έχουμε το μέγιστο γευστικό αποτέλεσμα. Ήδη η μυρωδιά τους άρχισε να διαχέεται. Θέλει υπομονή, αλλά αξίζει τον κόπο. Θα προσθέσουμε και μισό γραμμάριο κανέλα και ηλάνης όμως. Και για 2 κιλά κιμά θα προσθέσουμε 30 γραμμάρια ανθό αλατιού. Τα χτυπάμε όλα μαζί για να ενωθούν τα αρώματα των μπαχαρικών με το αλάτι. Έτοιμο. Έχουμε μοσχαρίσιο κιμά από λάπα και στήθος, αρκετά λιπαρό, για αν θέλουμε τα μπιφτέκια μας να είναι νόστιμα και ζουμερά. 200 γραμμάρια κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2 σκελίδες σκόρδο τριμμένες στον τρίφτη και θα κάνουμε το πρώτο ζύμωμα του κιμά. Θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια ψωμί μουσκεμένο και ζυμώνουμε. Θα προσθέσουμε επίσης 100 ml παγωμένο πλήρες γάλα. Και ήρθε η ώρα για τα μπαχαρικά μας. Αυτή τη φορά τα άφησα στο τέλος για να έχω όλα τα υλικά του κιμά και να μπορέσουν τα μπαχαρικά να πάνε παντού. Προσθέτουμε σταδιακά και ανακατεύουμε. Ζυμώνουμε και προσθέτουμε. Έτσι εξασφαλίζουμε ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών σε όλο τον κιμά. Σκεπάζουμε και φυλάσσουμε το σκεύος για 3 τουλάχιστον ώρες στο ψυγείο. Καλύτερα είναι και παραπάνω. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα, τα απλώνουμε. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Ρίχνουμε στάχτη για να μειώσουμε τη θερμοκρασία που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Και ξεκινάμε με κεφτεδάκια και περιστροφή. Έτσι, μπράβο Δημήτρη. Και ξεκινάμε τα μπιφτέκια μας. Κρύα σχάρα, όταν η σχάρα είναι καθαρή, για να μην κουλάνε. Λίγο ελαιόλαδο.
θα βοηθήσει ακόμα περισσότερο στο να μην κουλάνε τα μπιφτέκια μας. Επίσης, για να μην κολλάνε, βοηθάει εάν τα ανασηκώσουμε ελαφρά ή τα μετακινήσουμε πάνω στη σκάρα αριστερά-δεξιά. Το πρώτο γύρισμα γρήγορα. Προτιμώ αυτό το σχήμα στα μπιφτέκια γιατί με βολεύει και στο γύρισμα. Τα περιστρεφόμενα ψήνονται, δεν μας χρειάζονται. Θα τα περάσω και με λίγο ελαιόλαδο για να μοιάζουν με τηγανιτά. Δεν θα το κάνω σε όλα, μόνο σε δύο. Θα αφήσω ένα να δω αν υπάρχει διαφορά. Έτσι φτάνουμε σε γευτικά αποτελέσματα, κάνοντας δοκιμές. Τα κεφτεδάκια είναι 50 γραμμάρια το ένα και τα μπιφτέκια μας είναι 150 γραμμάρια το ένα. Κάνε ένα γυρισματάκι, Δημήτρη, να με βοηθήσεις. Μπράβο, Δημήτρη. Μια χαρά τα καταφέρνεις. Μπράβο, Δημήτρη. Μπαμπά, άμα τα δεις, φαίνεται ότι αυτά που έχουμε βάλει λάδι φαίνεται ότι γυαλίζουν. Λες και είναι πιο ζουμερά. Ναι. Όχι, ώσπου να γίνουνε κλάψεμα. Γίνατα. Αφού δεν είναι ακόμα. Δεν είναι έτοιμο ακόμα και γύρω. Όχι, αυτά δεν έχουν ψηθεί από κάτω. Ναι. Για να τα δούμε. Μπράβο. Σωστά. Να δυναμώσουμε λίγο τη φωτιά. Για να δούμε. Παραμερίζουμε τη σχάρα και ανακατεύουμε τα κάρβουνα να πέσει η στάχτη. Τώρα θέλουμε δυνατή φωτιά για να κάνουμε κρούστα απ' έξω και να πάρουμε ωραίο χρωματάκι και τη γεύση του ψητού. Αυτό θέλει λίγο ακόμα. Θέλει λίγο ακόμα. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Να δεις, αγόρι μου, πόσο νόστιμα θα είναι τώρα που βοήθησες στο ψήσιμο. Να πάρουμε και μια θερμοκρασία. Είναι πάνω από 80 βαθμούς. Καιρός να βγαίνουν για να μην τα στεγνώσουμε. Στη μέση αυτά χωρίς λάδι και εδώ είναι με λάδι. Να δούμε τη διαφορά. Το λάδι εξωτερικά. Για δοκιμάστε, παιδιά, να δούμε. Έχουν διαφορετική γεύση με το λάδι. Δημήτρη, τι λες, ποιος αρέσει? Το λάδι έχει πιο έντονη γεύση. Πιο έντονη γεύση, λέω και εγώ. Βέβαια όλα τα ψητά μας εμείς τα συνοδεύουμε με ομές σαλάτες ή βραστές σαλάτες. Εποχής πάντα.
Από χρώμα εξωτερικά είμαστε πολύ καλά. Να δούμε και θερμοκρασία εσωτερικά. Είμαστε πάνω από 80, άρα βγάζουμε. Αφού τα σκεπάσουμε με αλουμινόχαρτο καλύτερα για 6-7 λεπτά, τότε είμαστε έτοιμοι να τα δοκιμάσουμε. Πολύ ζουμερά. Σε λίγο θα δούμε και τη γεύση. Πιο ζουμερά από τα μικρά, λόγω του ότι είναι μεγάλα. Η γεύση εξίσου ωραία. Καλά ψησίματα σε όλους.